2 ώρες φοδρής βροχόπτωσης ήταν αρκετές για να ξεχυλήσει χθες βράδυ ένα από τα ποτάμια της Γένοβας, ο Ρίο Φερτζιάνο, και τα ορμητικά νερά του να ξεχυθούν στους δρόμους της πόλης. Αλλά 2 ποτάμια της πόλης θα ξεχυλήσουν. Τα νερά τους καταπίνουν τη μία μετά την άλλη ολόκληρες γειτονιές, παρασέρνοντας αυτοκίνητα σαν καρυδότσουφλα και ό,τι άλλο βρουν στο διάβα τους. Στο μεσαιωνικό λιμάνι εκτιλήσονται εικόνες αποκάλυψης. Η λάσπη φτάνει κατά περιοχές στο 1 μέτρο. Η άσφαλτος σε πολλά σημεία ανοίγει, δημιουργώντας τεράστιους κρατήρες. Ερασιτεχνική κάμερα καταγράφει αυτοκίνητα στιβαγμένα το ένα πάνω στο άλλο. Ένας 58χρονος που περίμενε το λεωφορείο στη στάση βρήκε τραγικό θάνατο όταν παρασύρθηκε από όγκους λάσπης, πέτρες και κορμούς δέντρων. Quello sotto il ponte non sarebbe morto. Io dalla finestra l'ho visto morire in diretta. Πολλοί κάτοικοι κατέφυγαν στις στέγες των σπιτιών τους για να σωθούν. Ολόκληρες γειτονιές βυθίστηκαν στο σκοτάδι. Μέχρι αυτή την ώρα περίπου 2.000 νοικοκυριά παραμένουν χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα. Η επόμενη μέρα αποκάλυψε το μέγεθος της καταστροφής. Σχολεία και καταστήματα παρέμειναν κλειστά όλη μέρα καθώς συνεχιζόταν η βροχόπτωση, ενώ στα περίχωρα της πόλης εκτροχιάστηκε τρένο με περίπου 150 επιβάτες λόγω κατολίσθησης, με αποτέλεσμα να τραυματιστεί ελαφρά ο μηχανοδηγός. Πολεμική έχει ξεσπάσει για την ολιγορία των αρμόδιων υπηρεσιών που σήμαναν συναγερμό με 12 ώρες καθυστέρηση. Μια ανάλογη θεομηνία τον Νοέμβριο του 2011 στη Γένοβα είχε στοιχήσει τη ζωή σε 6 ανθρώπους.